το κάνουμε καν. Περίμενε. Κοιτάξτε. Το Jumbo, όπως ξέρετε, είναι για παιχνίδια. Βλέπουμε τώρα τι να δούμε. Τι να δούμε, πείτε μου. Μερικές κοπέλες, να μην πω άλλα πράγματα. Οι γυναίκες. Ναι. Κοιτάξτε τι κάνουν. Κοιτάξτε. Ναι, έλεος και έλεος. Τραυματίζουν το παιδί. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Δεν μπορώ να μιλήσω άλλο. Δεν μπορώ. Κοιτάξτε. Το κούδουνο το καταλαβαίνω. Περίμενε. Αυτό, παιδιά, είναι το Jumbo. Αυτό είναι το Jumbo. Κοιτάξτε, έλεος. Κοιτάξτε εκεί, οι γυμνές κοπέλες. Τι... Ναι, θα τραγούδι της Μάρα μου. Θέλω να δείτε αυτό. Κάνουν το πιάστο τοίχο, τον κήπο, εξώγυμνες. Να το πες και πόνο. Τραυματίζουν το παιδί. Έλεος. Το Jumbo, όπως ξέρετε, είναι για τα παιχνίδια. Τι διαφημίζουνε, κοπέλες. Δεν είναι Που πες από τις κοπέλες, εφημερίδες. Έχει μερικά νούμερα. Για να παίρνετε. Από τον Γιώργο, και τον Γιώργο, από την Ελλαδάρα. το κανάλι, να κάνετε sub, like and comment. Θα το ξαναδούμε για να δείτε πόσο ωραία το έχουν βγάλει. Κοιτάξτε. Κουνάει τα πόδια και είναι γυμνές. Εξωγυμνές. Τι κάνουν τώρα. Έλεος. Με το ψαλίδι το μεγάλο. Κάνουν το ψαλίδι, διαφημίζουν το ψαλίδι. Κοιτάξτε. Τώρα. Γεια σας. Home. Jumbo. Παναγία μου. Γεια σας. Αδειά. Ευχαριστώ και τον Γιώργο.